Ήταν ένα μάτς που η ομάδα έπρεπε να το κερδίσει. Ήρθε η νίκη με πολύ καλή εμφάνιση. Είχαμε ανάγκη αυτούς τους 3 βαθμούς. Θέλαμε να αυξήσουμε τη βαθμολογική συγκομιδή και έγινε και με καλή εμφάνιση και δείχνει η ομάδα στο γήπεδο κάθε μέρα βελτιώνεται και αποδίδει καλύτερο ποδόσφαιρο. Πολύ σημαντική νίκη και για τους 3 βαθμούς και για την ψυχολογία της ομάδας. Συγχαρητήρια στα παιδιά. Ευχαριστούμε τον κόσμο που ακολούθησε την ομάδα. Δικαιώνονται οι κόποι όλοι, σιγά σιγά. Σκληρή δουλειά, κάθε μέρα να βελτιώνεται η ομάδα σε όλη την Ελλάδα. Coach, πόσο σημαντικό ρόλο έπαιξε στην ομάδα το γεγονός ότι στο ξεκίνημα του πρώτου ημιχρόνου, στο 10ο λεπτό και στις αρχές του δεύτερου ημιχρόνου, βρήκε από ένα τέρμα η νίκη για τη συνέχεια να ανταποκριθεί και να διαχειριστεί την έννοια του παιχνίδι. Αυτά τα δύο επιτυχίες βοήθησαν πάρα πολύ ψυχολογικά την ομάδα και στο πρώτο ημίχρονο και στο δεύτερο να διαχειριστεί καλύτερα το παιχνίδι, να κάνει κι άλλες ευκαιρίες. Σίγουρα ένα γκολ στην αρχή του ημιχρόνου δίνει μια πολύ μεγάλη όθηση οποιαδήποτε ομάδα. Έτσι έγινε και σήμερα σε εμάς. Πώς ήταν η εμπειρία να κουτσάρετε από την Κερκίδα? Δεν κουτσάρισα από την Κερκίδα. Εντάξει, δεν είναι καλό να υπάρχουν τιμωρίες, αλλά όλοι ανταποκριθήκαν, όλοι σήμερα ήταν τέλειοι και γι' αυτό ήρθαν και αυτοί οι 3 βαθμοί. Σε μια δύσκολη περίοδο που όταν υπάρχει πίεση των βαθμών, η νίκη γίνεται ακόμα πιο δύσκολη. Γι' αυτό αξίζω σε όλους πολλά συγχαρητήρια. Κότς, ακολουθεί ένα πολύ δυνατό παιχνίδι όπως όλα του πρωταθλήματος με τον Ηρακλή εντός έδρας και εκεί η νίκη θα στηριχθεί τον κόσμο της, τους φιλάθλους της. Πόσο αυτό προβληματίζει ακόμη περισσότερο? Ο κόσμος είναι η βάση της ομάδας. Σε κάθε περίπτωση. Είναι δύσκολο να παίζουμε ένα παιχνίδι προς τον κόσμο. Και θα πρέπει να δώσουμε όλοι κάτι παραπάνω για να αυτό το σαββατάζ που έχουμε να κοιτάξουμε να το καλύψουμε. Θα κοιτάξουμε όλη τη εβδομάδα να δουλέψουμε πολύ για να καλύψουμε και αυτό το πρόβλημα, γιατί όντως αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα για την δική μας ομάδα, γιατί μας δίνει μεγάλη όθηση, μόνο και μόνο που ακολουθεί παντού. Είναι ο 12ος παίκτης της ομάδας. Το έδειξε τη Δευτέρα, το έχει δείξει παντού. Στα Γιάννενα ήταν, σήμερα ήταν. Πάντα μας βοηθάνε και είναι μια σημαντική απώλεια που θα αγωνιστούμε χωρίς τον κόσμο. Αλλά θα κοιτάξει η ομάδα να τα δώσει όλα, να παίξει για αυτούς που δεν είναι εκεί. Ο τραυματισμός του Ματάρους είναι σοβαρός? Πιστεύω 2-15 μέρες δεν θα το λέμε. Δεν είναι πολύ σοβαρός, αλλά δεν είναι και απλός. Ευχαριστούμε.